εσύ είσαι. Αστεία είναι αυτά τώρα. Μην το ξανακάνεις. Και είναι και περίεργες ημέρες. Τι έγινε? Τι δουλειά έχεις εδώ τέτοια ώρα? Πότε θα μου το έλεγες? Ποιο? Ότι με βρήκες μαλάκα και με δουλεύεις. Τι λες ματάκια μου τώρα? Τι λέω, Δεν φτάνει που το κάνεις με τον κολόγερο. Έπρεπε να το τραβάτε και με κάμερα, Και τα έδωσες όλα, έμαθα. Το ευχαριστιώσουνα ή είσαι ευσυνείδητη επαγγελματίας? Ξέρεις γιατί? Ποιος το είπε? Αλήθεια είναι. Αλήθεια. Και εγώ ξεκίνησα δίαιτα για πάρτι σου. Για να σ' αρέσω. Για να σ' αγκαλιάζω και να μην τρέχουμε που είμαι χοντρός. Μπορεί να μου αρέσεις έτσι όπως είσαι. Φτάνει, κόφτω. Δεν έπαιξε καθαρά μαζί μου. Ποτέ. Γιατί ρε Τζία? Γιατί ρε γαμώτο? Με έχεις τρελάνει στο δούλεμα γαμώτο. Αφού θέλεις καθαρές εξηγήσεις θα τις έχεις. Όχι Βασιλάκη, δεν το ευχαριστιόμουν. Αναγκαστικά το έκανα και το ξαναέκανα και το ξαναέκανα και το ξαναέκανα. Όσες φορές μου το ζήτησε. Γιατί? Γιατί όταν ξεπάστρεψα το τσογλάνι που πήγε να μου καταστρέψει τη ζωή, ο Σερέτης με ξελάσπωσε. Όχι από καλοσύνη βέβαια. Για να με έχει του χεριού του. Ποιο τσογλάνι? Όταν ήρθα από το χωριό ήμουν πανικόβλητη. Έψαχνα κάτι, κάποιον να γραπωθώ για να επιβιώσω. Το γνώρισα και αυτός με παραμύθιασε ότι μπορώ να στηριχτώ πάνω του και για καριέρα και για οικογένεια. Ο Σερέτης. Ο Σερέτης μπαίνει μετά στην ιστορία, μην με διακόπτεις. Το χάψα το παραμύθι, κανονικότατα. Μέχρι που κατάλαβα ότι πήγε να με πασάρει στους φίλους του. Δεν άντεξα. Προσπάθησα να το βάλω στα πόδια, πήγα να το σκάσω, με κυνήγησε. Πια να με εμποδίστηκε. Ούτε που κατάλαβα πότε βρέθηκε κάτω από τις ρόδες. Τον πάτησες με το αυτοκίνητο? Όχι, με το ποδήλατο. Ακόμα εδώ είσαι? Έχω κάνει φόνο, πόσο πιο καθαρά να σου το πω. Άντε αγοράκι μου, βάλει το στα πόδια και παράτα με στην ησυχία μου. Έλα, φύγε. Δεν κάνω εγώ για σένα. Ρε Τζία, μην βγαίνω ξαναφλωμώνεις το ψέμα. Μακάρι να ήταν ψέμα. Μακάρι να μην είχα έρθει ποτέ στην Αθήνα. Μακάρι να είχα στρίψει το τιμόνι. Μακάρι. Όπα, δηλαδή δεν έχουμε μία killer. Όσο πάει το πράγμα, γίνεται όλο και πιο wow. Όχι και killer. Δεν τον έκοψα και φέτες σαν τον Γαλαίο. Μια μεταμάξι του δώσα.